everybody! Καλησπέρα σας. Hello everybody, my name is Panivo and σταμάτη να παίρνεις τα... Hello, my name is Panivo and fuck like Nivo. Because I don't care. Because I make πανίκο. Ωραίο. Σήμερα θα κάνουμε μερικά websites θα πούμε, τα οποία είναι είτε περίεργα είτε ωραία είτε αστεία. Γιατί βαριέμαι. I love you like a fat lady loves apple. What? Okay, that is weird. Είμαι αυτή χοντρή. Μάμα. Φέρε κι άλλο μωρί. Το φάω. Κι άλλο. Μάμα. Φύγε ρε. Κλώσε το μήλο. Δεν έπεσε καθόλου. Κι άλλο θέλω, πεινάω. I want to eat, bitch. Πάρ' το πόδι σου, μωρί. Take off your leg, bitch. Μάμα. Κι άλλο. Κι άλλο, ρε. Χοντρίνα. Είναι χοντρή. Με σκοτώνει. Okay, what's bullshit. Αυτό. Geo Kitten. Can your choice in kittens reveal where you live? Okay, διαλέγω αυτή γιατί μ' αρέσει. Your first choice suggests you live in Europe. Is that correct? Yes. Okay, now select between these cuties. Αυτό μ' αρέσει. We're thinking Greece. Is that right? Yes. Your favorite between these two? Αυτό. Αττική. Is that right? Yes. Fuck you. Αυτό. Yes. Νικήσε το γαμημένο. Scream me to the void. Scream me to the void is the site to type your feelings when you are depressed, when you have anxiety. Typing and scream this site. Yeah, it's weird, but I don't give a fuck. Θα γράψω. I write. I am fat and weird. Oh. Glad nobody read that. I don't give a fuck. I am sexy pervert and love. I'm sexy pervert, το ίδιο είναι. Εντάξει, I'm sexy pervert and sexy pervert. Αυτό. Οκ. Τι να γράψω. I have average dick. You mean small, motherfucker. I have average dick. I don't have big dick to get ladies. Τι γράφω, έλατε, δεν ξέρω τι γράφω. Οκ. Ωραίο site. Όσοι έχετε τέτοια προβλήματα, γράψτε σε αυτό το site τα προβλήματά σας και το site θα ουλιάξει για σας. Perfecto! Perfect εφαρμογή, μπράβο! Στον δημιούργο, μπράβο, έτσι. Για να μην αυτοκτονήσετε, όσοι έχετε την τάση να αυτοκτονήσετε κτλ. Ας πούμε δεν σας χωράει ο τόπος ή χρωστάτε κτλ. Γράψτε εδώ, γράψτε, χρωστάω τα πάντα. Χρωστάω τα πάντα και μετά, και ανακούφιση. Όντως σαν ανακουφίζει αυτό πραγματικά. Βουλεύει. Πάμε άλλο.
Find the invisible cow. Start game. Στο πούτσο σε μωρί. Κάτω. Το βρήκα. Έλα ρε μαλάκα. Κάτω. Το βρήκα. Οκ, να της weird. Press the space bar. Just a hacker type. Rock, paper, scissors. Αυτό. Let's begin! Paper. Rock. Win. Play again. Scissor. Paper. Νικάω. Win. Bitch. Πέτρα. Rock. Scissor. Νομίζω νικάω. Ναι. Rock. Scissor. Νικάω πάλι. Ρε υπολογιστή. Paper. Paper. Draw. Draw. Scissor. Scissor. Draw. Ρε. Rock. Rock your body. Lose. Πώς είναι δυνατό το χάρτη να νικάει την πέτρα, έλατε. Rock your body. Rock your body. Πάλι rock. Rock. Scissor. Paper. Νικάω. Win. Rock. Scissor. Scissor. Draw. Bitch. Bitch. Paper. Όχι, rock. Rock your body. Rock your body. Rock your body. Φεύγουμε από αυτό. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το είδα και μ' άρεσε. Λέξει τηλεόραση, TV. Και την κόμενα. Την πιάνει τη χουφτώνει και φύλα την φύλα. However, the nose is not an erogenous zone. What the Here fuck? is a model of a calcium molecule. Do you recognize the triple helix? If you do, write it down. The calcium molecule is built on a... Όχι, αλλάζει, δεν μ' άρεσε. Όχι, αυτό είναι creepy. И тогда я решила, что мое политическое мнение... What the fuck is that? Окей. А вот и наша замечательная музыка. No. What? Τι χορεύει με τη μουσική αυτό? Just with the music, bitch! Μαρμάκης, ρε! What are you so? Creepy. Βασικά weird είναι αυτό. Creepy πάλι σίγουρα. No. No. Οκ. Βόμβα. Τηλεόραση. Λες και δεν βλέπω σπίτι τηλεόραση. Μπουμ. Μπουμ. Τι. No. Άλλαξα κανένα. Ένα πλυντήριο. Окей. Возьмем синброки. No. Κάτι ωραίο θέλω ρε παιδιά. Ένα ρομαντικό δεν έχετε. Με καρδούλες. Όχ. Τι είναι αυτό. Μ' ακούω. Νιτ είναι αυτό. Νιτ. 18 οι μπράζι μπόρς. What the... Εντάξει. Ωχ, αγαπώ τις γάτες. I love cats. Cats! Cats!
Spoon! Spoon! Εντάξει, θα είμαι πολύ. Πού είναι αυτό που το λένε αγάπη? Πού είναι αυτό? Πού είναι αυτό? Hacker Typer. Τι είναι αυτό? Τώρα θα χακάρω όλες τις πόρτες. Θα χακάρω όλα τα κορίτσια για να δω τα στήθη τους. Όλα. Θα τα δω όλα. Και το μουλί της όλα. Όλα θα τα δω. Όλα θα τα δω. Ρε! Γράφε γάμο τη σου. Atomic Hint Return Null. Ρε! Α! Return Group Info. Τι έγινε ρε, κόλλησε? Sport symbol, α, να το δω. Ωραία, κάτι γυμνές που βλέπω, ρε φίλε, κοίτα βυζάρες που έχει άδει, ρε παιδιά, κοίτα εδώ. Πω, τι κάνεις μαντάρε μου. Γιατί δεν σε έχω μωρή ηλίθεια, ξέρεις, κλασικά. Τι πρέπει να κάνω για να σε έχω κτλ. Τα γνωστά. Θες λεφτά, έχω λεφτά, αλλά δεν στα δίνω ακόμα. Γιατί θα καλομάτιες και θα με έχεις δεδομένο και καταλαβαίνεις τώρα. Πω ρε κάτι κόλλο που έχει αυτό ρε μαλάκα. Εννοείται εγώ αγαπάω το χαρακτήρα σε μια κόμματα. Και τα κολλάρα που έχει ρε μαλάκα και τα βυζιά. Μπούψ. Οκ, that is good. Ωραίο ήταν αυτό. Πάτα tap. Τι είναι αυτό? Ας κάνουμε... Patatap is a site to make a music with keyboard. Yeah, it's so fantastic and it's so unique. Let's play, bitches! Awesome. If you like cats, let's play cat bounce. What is a cat bounce? It bounces the cats. Yeah, it's awesome. Cats. Cats. Woo! Cats. Αυτά κάνω όταν είμαι μόνος μου ή γενικά άμα είχα μια κοπέλα, αυτά θα κάνω, ναι. Γι' αυτό πρέπει να μ' αντέξεις πάρα πολύ, να έχεις πολύ υπομονή, ξέρεις, υπομονή. Όπως έχω εγώ σας για σένα, πρέπει να έχεις και εμένα για μένα. Κατάλαβες? Όχι, δεν έχει πολύ γελίο, όχι. Μπου, cat bounce. Οκ. Μίστη. Έχεις απορίες για τη ζωή σου? Έχεις απορίες? Γενικά, ας πούμε, you have a questions to do with a medium and you don't have the money. Let's see what mystical bulb says to you.
Yeah, it's so simple and it's free. Woo! Let's do it. Bitches. Question. Am I gay? Am I gay? Am I gay? Είχα αυτή την απορία χρόνια. Definitely. Ρε μαλακισμένο, βέβαια με έβγαλες πριν no. Τι definitely. Μη σου αρχίσω. Άλλη μια φορά που προσπαθείτε παιδιά δεν είμαι σίγουρος. Am I gay? Άλλη μια φορά. Yes. Are you sure? Καλώς τελείως. Am I bi? No way. Outlook not so good. What? Outlook not so good. Τι λες ρε? Am I... Okay, I'm a loser. I'm a loser. No way. Thank you. Woman. Περίμενε. Woman loves me. Ας να πει. Myself to say no. Πριν μου λέγες yes, τώρα γιατί μου λες no, ρε κολοτές γάμου το. Men loves me. Ας να πει ναι. Men loves me. No way, ούτε οι άντρες. Κανένας, nobody. Άλλη μια φορά. Am I gay? Δεν είμαι ρε παιδιά, απλώς θέλω να το ξαναδώ. Ask again later. Άλλη μια φορά. No way, να το. No way, μα δεν είμαι. Μα και στο προηγούμενο no μου λέγε. Τώρα γιατί μου λέει yes το άλλαξε δεν μπορώ να καταλάβω. Για να δούμε τώρα ένα άλλο. I am good lover. Και παράγραφω στα αγγλικά. Άντε ρε. Maybe λέει. Τι maybe ρε λαμπάκι. I'm a good lover. Ναι είμαι κακός. I am bad person. Ask again later. Άλλη μια φορά. Absolutely λέει. Είμαι κακός εγώ. Τι λέει ρε. I am a gentle person. Maybe λέει. Ίσως λέει. Oh fuck. I am evil. Evil. Κακός. Yes. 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 I'm evil. Yes. Okay. I'm evil. What my sex life is good. Ρωτάω τη λάμπαρες και δεν ξέρω τι είναι. Absolutely λέει. Βέβαια, absolutely λέει. Οκ, άλλη μια φορά θα ρωτήσω. Woman. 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 Want me. Woman, want me. Τι μαλάκες αυτά βέβαια. No way! Θεέ μου, εντάξει, σέμπρο, τα παρατάω. Τα παρατάω. Τι no way! Να κάνω τόσα δηλαδή σε όλες και να μου λέει το τest. No way, no way. Πω όλα, θα παίξω orange roulette και θα αυτοκτονήσω. Άκου no way. Τα αγόρια με γουστάρουν, θέλω να το δω αυτό. Με γουστάρει ο Mr. Rampa, κάτσε λίγο. Περιμένει λίγο. Women want me, no way. Άλλη μια φορά. Men want me. Want me, men want me. Ask again later. Άλλη μια φορά. Έλα, outlook not so good. Εξωτερικά δεν είσαι όμορφος, λέει. Ρε κολολάμπα, θα σε σπάσω. Δηλαδή έλεος. Τα λέει επίτηδες, πριν τα έλεγε σωστά και τώρα τα λέει λάθος. Επίτηδες, επειδή βγάζω βίντεο, κατάλαβες. Η κολόμπαλα, είναι πουστόμπαλα αυτή η μπάλα που έχουμε. Κάτι πειραγμένη μπάλα, κάποιος την πείραξε. Άλλη μια φορά θα κάνω ξανά το τεστ. PewDiePie. PewDiePie. PewDiePie wants to do sex with me. To do sex with me, δες και με ξέρει. Yes! Πεθαίνω. Πέθανα. I'm die. PewDiePie, no, I'm not gay. I'm not gay. I don't do that.
ο PewDiePie να θέλει να κάνει σεξ μαζί μου. Αυτά και αυτή και είναι ανομαλία. Μες στην τρίχα να είμαστε. Markiplier. Wants. Είπες Markiplier και έβαλε βίντεο. Wants to kiss me. Γιατί βάζω γκέι, επειδή παίρνουν προβολές ρε μαλάκα. Ask again later. My said to say no. Μπράβο, εγώ το ήξερα ότι ο Markiplier είναι άντρα κλάς και δεν θέλει τέτοια. Το ξέρω. Άντωνη Παντίγια, want me, Άντωνη. Έτσι και δεν ξέρετε ρε μαλάκα. Άντωνη Παντίγια. Άντωνη Παντίγια. Wants sex with me. Want. Μάθε αγγλικά αγόρι μου. Absolutely, εννοείται. Absolutely. Yes, Άντωνη Παντίγια. Άντωνη Παντίγια. Αυτό το κάνει με το Ιαν, θα το κάνει και σε μένα. 2J wants me. 2J. Όχι, Free J wants to fuck. Yes, of course, because Free J is gay and I know it. Ωραία. 2J wants to kiss me. To kiss me. No, σωστός. Ούτε εγώ θέλω. Ωραία. Κάτια. Wants. Κάτια wants fuck. Όχι, Κάτια spend. Κάτια want to do one night stand. Κάτια want to do one night. Του τζέιλο μαλάκια την κοπέλα. One night stand. Αν και δεν μ' αρέσει, μιλάει κάπως. Αλλά εντάξει, εγώ σε καμία δεν λέω όχι. Οπότε, one night stand. Okay. Outlook not so good. Fuck you! Maybe λέει. Maybe, καλά. Εννοεί όχι. Όταν λέει το τέτοιο λέει εννοεί όχι. Δεν πειράζει, θα την αρπάξω από την Κύπρο, θα την κλέψω από τον Τζέι και θα την βιάσω εγώ. Δεν χρειάζεται τώρα. Αυτά δεν χωράνε τώρα απόψεις και μαλακίες. Τι βαράς ή δεν την βαράς. Πολύ απλό. Λοιπόν, πάμε ένα άλλο. X wants me back. Σιγά με φέρνω, αυτό εγώ ξέρω, αλλά λέμε τώρα να δούμε. Wants me, σε X wants me back. Το ξεπιστώσω πάλι την ερώτηση γιατί δεν κατάλαβε το κολοτέστ. Ex girlfriends want me back. I don't think so. Λέει αυτό. Want me back. Absolutely λέει. Εγώ με την καμία. Αυτό. Ούτε τη μίλια που την είχα στα όπα-όπα. Δηλαδή, παιδιά, πραγματικά, άμα ήταν άλλη κοπέλα, θα έλεγε τι φυσαυρός είναι αυτός. Και δεν τον έχανε έτσι απλά. Βασικά θα έλεγε τι κορόιδο είναι αυτό. Αλλά λέμε ρε παιδί μου ότι θα έκανε κάτι που ήταν την έκανε άλλη γυναίκα. Τώρα αυτή δεν ξέρω τι ήταν. Λέμε τώρα. Τι άλλη που ήταν αυτή, τέλος πάντων. Άλλη. Μιλάμε και σε γάμο θα με ζητάγε κατευθείαν. Ναυτιλίδη θα μου παίρνει. Τι πάμε καλά. Από μόνη της. Θα που έκανα. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Πες ένα άλλο. Πες ένα άλλο. Ωραία, ας μην μιλήσουμε για σεξ, ας μιλήσουμε για καμιά δουλειά. Ή ας μιλήσουμε... I will be married someday. Δεν μου πει πότε. Definitely, φυσικά, εννοείται. Με άντρα. Racist fuck. I am racist. Definitely, φυσικά. Είμαι ρατσιστής. I'm racist. Yes, I'm a John Tron racist. Fuck Nazis, guys. Yes, racist. I'm Χρυσή Αυγή. Τι λέτε μου. Ούτε εγώ ίδιος δεν τα πιστεύω, όλο μαλακίες λέω τώρα. Ας ποιον άλλον. Ο Μάνος.
Manos is gay. Maybe. Okay. Κάτια is lesbian. Μπράβο ρε πάλι, εσύ είσαι εξωτερική πολιτική κάνεις, τι λες τώρα. No way, αποκλείεται. Δεν είναι. Ποια είναι η λεσβία τώρα. Ex-girlfriends are lesbian. Ex-girlfriends are lesbian. Τι της έχει κολλήσει από φιλοφιλία, έλατε. Παιδί πουλάει ρε μαλάκα. Definitely, φυσικά, εννοείται. Για να με χωρίσουν εννοείται, λεσβίσαι τα τετράδα. Κλασικό. Φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ σε αυτό. Hi everybody, I drink Greek coffee. But because when I say Greek coffee and cold coffee, it's like a gay, I say it frappé. Frappé και πούτσες μπλε. Ήθελα να πω frappé και πάρτε μου και κάνω καμπριό. Γνωρίζω μια πραγματική κοπέλα κτλ. Λέμε τώρα και με γουστάρει κτλ. Και θα της πω. Hi! I am your fucker. Here. No! Οκ, είναι ωραίο, πραγματικά παιδιά είναι ωραίο. Ξέρεις, ναι, λες συναισθήματα τα οποία δεν τα λες δημόσια, δηλαδή είναι αυτά, αλλά το λες με αστείο τρόπο, με αυτή την έννοια. Και είναι ωραίο, πολύ ωραίο, μπράβο. Αυτός που το έφτιαξε μάγκας. Βασικά αυτός που το έφτιαξε σκέφτηκε για να μην πεθαίνουν οι άνθρωποι και να το πάρουν για αστείο, κατάλαβες, με αυτή την έννοια το έκανε αυτός. Και μπράβο του. Ας γράψουμε μια έκθεση, τι έχουμε να χάσουμε, γράψουμε μια έκθεση εδώ πέρα. Θα γράψω για την Facebook, θα γράψω, επειδή το Facebook είναι πολύ εξισμένος. Facebook. Μπορεί να το γράψει. Οκ, γράφω. Τελείωσα την έκθεσή μου. Θα σας διαβάσουμε παρακαλώ. Innovated or simply postmodern. New paradigms in the study of Facebook. Facebook is an American, αυτοί κολοαμερικάνοι, αλλά βασικά το αφιμένω στους Αμερικάνους γιατί εκεί γαμάμε. Δηλαδή εννοώ με την έννοια, μπορεί να μην γαμάμε στα αλήθεια, αλλά γαμάμε. Τι λέω, έλατε, τέλος πάντων. Facebook is an American for-profit corporation and online social media and social networking service based in Menlo Park, California. The Facebook website was launched on February 4, 2004. Τα πήραμε το Euro. Βασικά το Euro το πήρε στο καλοκαίρι. Εντάξει, δεν πειράζει. February 4, 2004 by Mark Zuckerberg, along with fellow Harvard College students and roommates. Eduardo Saverin, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz, and Chris Hughes. The Facebook name comes from the Facebook directories often given to United States university students. Facebook may be accessed by a large range of desktops, laptops, tablets, computers, and smartphones over the internet and mobile networks. After registering to user site, user can create a user profile indicating their name, occupation, screenshot, and so on. Που το διαβάζω όλα, αλλά είναι έκθεση παιδιά. Σας την παραδίδω, κάνω save και άντε γεια. Σκορυδεύω, είναι ένα site το οποίο για καλά πληκτρολογεί, ας πούμε, σαν παλαβός όπως πληκτρολογεί, για καλά της κανονική έκθεση. Αυτό είναι στην ουσία. Ωραίο ήταν αυτό. Πάμε εδώ πέρα και το τελευταίο παιδιά και τελειώνουμε. Get nicknames. Είσαι... Δεν έχεις φίλους. Μπορεί και να έχεις. Και να μην σου αρέσει το ψευδόνυμο να σε λέει ο άλλος ο Τσιμπίδας. Ο Σαπιοκυλιάς, ας πούμε. Ο Μαυροθόρος. Ας πούμε, ο Αγαπούλης, ο Ευαισθητούλης κτλ. Ο Αρκουδίνος. Το Γουρουνάκι. Που μου λέγανε οι παλιές. Πες, θες ένα ωραίο ψευδόνυμο. You want a new nickname. And this nickname is called getnickname.com. Getnickname.com. And your name? Write your name, your style, and your male or female.
Εγώ θα βάλω female because I feel a female inside me. Είπα την το είχε πει ο Κοσέτσος αυτό, το έχεις ακούσει. Χρόνια πολλά στις γυναίκες και σε αυτούς που νιώθουν γυναίκες, βαγγεμένες. Αχ, δεν είμαι αρέσει, παιδιά, απλώς το λέω, ας πούμε, το έχει πει, δεν το κάνω πλάκα καθόλου, το είχε πει αυτό παλιά όμως. I feel a nickname. Πάμε. Your name. My name is Πανίβο. Πανίβο, το γράφω εδώ πέρα. Τι θες, rap star καλύτερα. Male, something. Leader, budding, Assassin's Creed. Μπορείτε να με αφανάσετε τώρα πια Assassin's Creed. Bitches ή Assassin's Rap Motherfucker. Yo. Πονίτα, Κλέφερη, Ψάιντακ, Βέλεπλουμ, Νιντορίνο. Πονίτα θα τη βάλω γιατί είναι φλογερή και τα λοιπά, ξέρεις. Έχει φλογερή προσωπικότητα. Ας βάλω και σε μένα Pokemon να δω πώς είμαι σε Pokemon. Λογικά θα είμαι Charizard που θυμώνω εύκολα. Pokemon. Sabit. Jinx. What the fuck. Το Jinx ρε μαλάκι, το Jinx είναι φιλικό πρώτα απ' όλα. Πρώτα απ' όλα το Jinx είναι φιλικό. Δεύτερον είναι μαύρο. Άλλο που το έκαναν μπλε και καλά για ρατσιστική μαλακία, ναι. Και το Jinx φυλάει τους ανθρώπους και τους υπνοτίζει, κάτι τέτοιο τους κάνει. Δεν κάνω λάθος, γιατί από τα παλιά. Εγώ θα κρατήσω το αγαπημένο μου Pokemon, που μου άρεσε δηλαδή γενικά, Charmander. Charmander. Is my favorite Pokemon. And Squirtle φυσικά, αλλά Squirtle ήταν cool τότε. Charmander. Πολύ ωραίο site. Movie Fest. Back to the Future. Continue. Hits. Ο Hitch είναι αυτός που και καλά γνωρίζει τις γυναίκες και την πατάει με μία και χάνει τα λογικά του. Meet the Focus, Castaway, League of Legends, Castaway. Ads, ναι. Αυτό δεν το ξέρω, Hit Thunder, Billy the Kid, Top Gun νομίζω είναι αυτό. Αν θυμάμαι, Top Gun. Crocodile Dead, Apocalypse Now, Venator, Apocalypse Now. Αυτό... Pounder, 12 Μάη, Mars Attacks λογικά είναι. Λογικά. Trepass, Tank Girl, New Jack City, Surviving. Πουστιά αυτό, ποιος είναι αυτός. Trepass. Καλά βάζω New Jack City, τώρα δεν το ξέρω. Gremlin, 16 Candles, Drop Dead, Fred, Fast Time, 16 Candles, Drop Dead, 16 Candles. Αυτή ποια είναι ρε πως την κομμενάρα. 16 Candles αυτό. Wicker Park, Over Saturdays and Sunday Night, the fuck, Security, μήπως είναι αυτό έφαση, Security. Δεν είμαι σίγουρος. Ω, πουστή. Beetlejuice, όχι, The Hand of Red, October, Prelude to Kiss a Juror. Ωραία, γάμο, ποιο είναι αυτό τώρα. Όχι. Κάτι μου θυμίζει, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Prelude to Kiss. The Hand of Red of October. Αλλά αυτό δεν είμαι σίγουρος. Μόνα Λίζα, όχι. Erin Brockovich, Runaway Bright Closer. Closer νομίζω είναι. Ω, καμά τώρα! Κομμάντο, ράπο, κομμάντο. Λογικά. Έλα, αυτό το ξέρω, να πω Light Dynamite. Εύκολο. Girl Interrupted, Taking Lives to 6. Μήπως είναι, όχι. Girl Interrupted, Gothica, Taking Lives, Girl Interrupted νομίζω είναι. Τελεία, boys. Τι γράφει. Flower Brown, Jackie Brown, όχι, Bros in the Hood, εντάξει, το ξέρουμε. Ω, κάμα, Kazam, Woodbucker, Steel Blue. Blue Chips. Ο παλιό είναι αυτό, νομίζω Kazam είναι, ο Kazam, που κάνει το Genie ο τέτοιος. My own private running point break, Johnny Lemonitz. Τι είναι, δεν το ξέρω αυτό. Πολύ που βάζει παλιά, ποτέ δεν τα θυμάμαι. Ω, καμά τώρα. The Wedding Singer, Punch Drunk Love. Spanglish δεν είναι σίγουρα. Ούτε 50 φεζέ. The Wedding Singer, Punch Drunk Love. The Wedding Singer νομίζω είναι. Δεν ξέρω καθόλου ρε. Έλα, αυτό είναι εύκολο. Dame of the Dead, Casper, The Croods, Scary Movie 4. Scary Movie 4, κάτι θυμάμαι αυτήν. Το κάνω για πλάκα. Πες να πάτησα λάθος μαλάκα, θα έχει πολύ γέλιο.
Cinderella Man, The Illusionist, Lady in the Water, σαν the... Όχι, αυτός. Lady in the Illusionist, Lady in the Water. Sideways νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Δεν τελειώνουμε! Sin City να πω σίγουρα. Εγώ το θυμάμαι, το έχω δει. Αλλά είναι μαλακή ταινία. Sky Captain and the World of Tomorrow, το θυμάμαι, το έχω δει. Αυτό, Alien, όχι, The Abyss Leafer. Το είμαι σίγουρος. Αυτό, Total Record νομίζω αυτό. Όχι, Stargate λέει Soldier Execute the Decision. Νομίζω Soldier είναι. Δεν είμαι σίγουρος, δεν τα θυμάμαι καθόλου. Πόρτε. Στην τύχη τα βάζω μερικά. Guys on New York, Catch Me If You Can, The Aviator. Catch Me If You Can, όχι, Guys on New York. Δεν βλέπω μαύρο εδώ πέρα, άμα ήταν μαύρο ήταν Blue Diamond. Κράτησε το ίδιο. Catch Me If You Can, Catch Me If You Can, δεν είμαι σίγουρος. Τελειώνει, έλα! The View to a Kill, True Romance, The Dogs of Water Line, The View to a Kill. Ωραία, μαλάκα, τι μαλακίες μου λέει τώρα. The Dogs of War. The Dogs of War νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Thelma and Louise, The River Runs Blood, Legends of the Fairy 7. 7? True Lies. Wow! Η correct σκόρει 17 ως 30 και σκόρει 60%. Άρα μέτρια, Απέντησης, πού θα το ξέρω εγώ. Correct, ναι, το θυμάμαι αυτό. Correct, The Aviator είναι. Jesus Day, έλα ρε. Το θυμάμαι αυτό. Slipher, κανονικό, correct. Στο Stargate. Εντάξει, 60%. Αυτό είναι τελικά το σκεριμούδι αυτό. Το παιδάκι. Πού είναι. Ναι, correct. Είδες, το θυμάμαι γιατί θυμάμαι την πρωταγωνίστρια που είναι κομμωδία.